Νιώθω λίγο Μέριλιν Μονρό. Δεν γίνεται να είμαι τόσο κουκλάρα. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ένα όριστομα. Καλημέρα! Σήμερα έχουμε φωτογράφηση, οπότε αυτό θα είναι ένα vlog φωτογράφησης. Και πώς είμαι έτσι για την ακρίβεια, ελπίζω τα κορίτσια εκεί να φτιάξουν αυτή την κατάσταση. Εντάξει, νιώθω πιο άσχημη από ποτέ. Δεν ξέρω γιατί βγάζω vlog. Και μπαίνουμε στο χάος. Αυτό το δωμάτιο πραγματικά είναι το μυαλό μου. Έχω να πάρω κάποια πραγματάκια μαζί μου. Ρόμπες, αστραφτερά outfit και τα λοιπά, οπότε θα πάρω βαλίτσα. Έχουν μείνει να βάλω παπούτσια και γούνες, οπότε τα λέμε σε λίγο. Στο μεταξύ δεν σας έχω πει το concept της φωτογράφησης. Ουσιαστικά θα πάμε στο μαγαζί στο Braid Bar, εκεί που κάνω τα μαλλιά μου έτσι πολύ. Και θα πάμε με τη Μαρία να κάνουμε έτσι μια φωτογράφηση λίγο χριστουγεννιάτικη για φίλες και τέτοια. Οπότε θα είναι έτσι πολύ cute. Τα αγαπάω και τα κορίτσια εδώ και 2 χρόνια συνεργαζόμαστε. Και πάντα μου κάνουν τέλειο αποτέλεσμα. Οπότε αυτό. Επίσης το σπίτι, δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να σας το δείξω, είναι έτσι. Γιατί πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Το αγόρι μου φέτος θα γίνει 25 και αποφάσισα να του πάρω 25 δώρα για τα 25 του γενέθλια. Ελπίζω βέβαια να πάρω και το βραβείο της καλύτερης κοπέλας, εντάξει. Φεύγουμε. Αυτό το αμάξι έχει να καθαριστεί. Α, εγώ πού θα βάλω τα πράγματα. Έλεγα ότι έχουμε καταντήσει τον πλανήτη Δεκέμβρη μήνα να είμαι με το κοντομάνικο. Εγώ σκάω. Λόγω του κλιματικής αλλαγής και της τρύπας του όζοντος. Άλλο ένα vlog, δεν ξέρω αν θα πεις τίποτα, αλλά θα το δω μέχρι το τέλος μας και πεις καμιά φορά κάτι. Είναι ότι ήρθε να βάλει ζώνη, γιατί μόνο το beep ακούνε στο vlog αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να έχεις πολλά megabyte, γιατί έχουμε να πούμε πολλά πράγματα σε αυτό το vlog. Πες, πού θα στηθεί? Το τραπέζι θα στηθεί εδώ κάτω. Εδώ θα στηθεί το τραπέζι. Θα μας βλέπετε όλοι. Και αυτά είναι τα ρούχα μας. Λοιπόν, αυτά είναι τα ρούχα σας. Κάτσε να δούμε και εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, έχουμε πρώτη στάση make-up. Κάναμε σε ένα introduction. For me? Yeah. For myself? Yeah, for you. Θα κάνω το μακιγιάζ σήμερα. Oh my god. Και θα είναι απίστευτο. Είσαι κούκλα, εγώ είμαι χάλια αυτή τη στιγμή, τέλος. Εδώ τραβάμε πλάνα τη Στέλλα. Να πάψετε. Εγώ είμαι έτσι. Με βλέπετε. Λοιπόν, έχουμε κάνει το μισό make-up, γιατί οι πρώτες φωτογραφίες ήταν στην ετοιμασία. Έχω βάλει τώρα αυτή τη ρόμπα και περιμένουμε να βάλουμε... Θα με πας Μαλδίβες. Να σε πάω, θα πεις. Νιώθω λίγο Μέριλιν Μονρό. Πάμε λίγο. Και όπου και να κοιτάξεις, έστω και το μάτι σου κατά λάθος να πάει στο μάτι του γέρου σου κάνει... Προσπαθώ να τη βγάλω ένα βίντεο και δεν μπορώ. Θα ήθελα πολύ να κάνω zoom. Τελειώσαμε το πρώτο set και τώρα ήρθαμε να ολοκληρώσουμε το make-up για να κάνουμε το δεύτερο set. Επειδή δεν πρόλαβα να βγάλω τη Μαρία, βλέπουμε εδώ το backstage της Μαρίας. Ήρθε η ώρα για το μαλλί. Δείτε λίγο πόσο ωραία κοτσίδα μου κάνει τη κύρα. Έχει ανέβει όλο το μάτι μου, είμαι λες και έχω κάνει νήματα. Πώς λέει. Και τώρα πάμε στο δεύτερο set. Λοιπόν, το δεύτερο set θα είναι ένα τραπέζι κάτω εδώ στα λαδάδικα. Είμαι έτσι στη μέση του συντριβανιού. Και έχω εδώ το τραπέζι, έχουμε διάφορα props. Νιώθω ότι το έχω ξεπεράσει λίγο το κοινωνικό άγχος και απλά μιλάω πάντα σε μια κάμερα. Οπότε, οκ. Στο μεταξύ, ο κόσμος απλά είναι γύρω στα μαγαζιά και τρώει. Και εγώ απλά είμαι εδώ, άβολο. Νομίζω ότι σε αυτό το set θα βγάλουμε και φωτογραφίες με τη Μαρία. Και γενικά θα κάνουμε διάφορα έτσι με σαντιγιές και τέτοια. Οπότε νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραίο και ενδιαφέρον. Λογικά, εσείς όταν θα το βλέπετε αυτό το vlog, θα έχουν ανέβει φωτογραφίες. Ήρθε και με ρώτησε μία αν είναι αυτά κεράσματα. Λέω αγάπη, δεν ξέρω αυτή η κοπέλα τι θα με βάλει να κάνω. Τι έχουμε για να δούμε εδώ? Παγωμένο κοτοπουλάκι πρωινό. Θα φάτε μερικά σκράντσις, ένα κέικ, λίγο κεράκι. Θα μου 40 πυρετό. Θα φας και τη κουβέντα. Ο κόσμος. Αξιοθέατο τη Θεσσαλονίκη. Θα μου δώσουν κουβέρτα το μαγαζί γιατί με λυπήθηκαν. Είμαι η άστεγη Μπάρμπι. Δείξε μαλλί. Με το που έρχεται η ώρα για φλεξάρισμα. Εντάξει, είμαι επαγγελματία. Να, τι έρχεται εκεί. Δεν γίνεται να είμαι τόσο κουκλάρα. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ένα όριστομα. Πόσο κουκλάρα είσαι από το 1 μέχρι το 10? 500. Δεν γίνεται να με κάνανε κούκλα. Παιδιά, και εγώ ειλικρινά, μακάρι να ήμουν άντρας για να παντρευόμουν. Μαλάκα, θέλω μια ελιά, μπορώ να φάμε. Ναι ρε. Πολύ σιγά σιγά, αργά αργά. Έτσι, μπράβο, τέλειο.
Ζεμπρεμιέ, αλήτης Κυρίλε. Η Στέλλα φωτογραφίζεται, μπορείτε να τη δείτε. Παίζει με ένα κερί. Ζεμπρεμιέ, αλήτης Κυρίλε. Μόλις τελειώσαμε και παγώσαμε, ναι, αλλά πρέπει να βγει και τέλειο το αποτέλεσμα. Εγώ πεινάω, δεν αντέχω άλλο. Θα κλείσει αυτό το βίντεο, θα σας αφήσω εδώ να κάνετε και μία εγγραφή στο κανάλι μου και εννοείται όλα τα social και τα δικά μου και της Μαρίας. Να μας ακολουθήσετε παντού! Subscribe! Φιλάκια!